Γεια σας, το όνομά μου είναι Steve Pierce και από τότε που το 2014 ανακάλυψα ότι ορισμένα piercing τοποθετημένα στις σωστές θέσεις ανακουφίζουν συμπτώματα όπως π.χ. μπορώ να ανακουφίσω την ημικρανία, γι' αυτό θεωρούμε παγκόσμιος ανακαλυψίας του λεγόμενου piercing ημικρανίας στην τεχνική του piercing. Είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι η εργασία μας είναι καθαρά ανακούφιση συμπτωμάτων. Αυτό μας διαφοροποιεί φυσικά από πολλούς μιμητές που απλώς τρυπούν χωρίς προγραμματισμό. Είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι αυτό που κάνουμε είναι καθαρή ανακούφιση συμπτωμάτων. 2001 απλά εξηγημένα. Κάνουμε το ίδιο με τα φάρμακα. Ανακουφίζουμε τον πόνο, τα συμπτώματα. Δεν ασχολούμαστε όμως με την αιτία και ακριβώς γι' αυτό είναι σημαντικό για μένα να λάβετε από εμάς, μετά από όλα αυτά τα χρόνια εμπειρίας, συμβουλές για το πώς μπορείτε να αντιμετωπίσετε τις αιτίες σας. Και σας υπόσχομαι ένα πράγμα. Έχω ετοιμάσει μερικά βίντεο για εσάς. Αν παρακολουθήσετε προσεκτικά αυτά τα βίντεο και εξετάσετε αυτά τα θέματα, στην πραγματικότητα έχετε ήδη αντιμετωπίσει ένα μεγάλο μέρος όλων των προβλημάτων στο σώμα σας. Για όσους από εσάς παρακολουθείτε τώρα μέσω κοινωνικών μέσων ή YouTube, μην ανησυχείτε, τα βίντεο είναι δωρεάν, η εφαρμογή μας είναι δωρεάν και όλα όσα σας λέω τώρα από την πλευρά μας είναι δωρεάν. Φυσικά, οι τρίτοι προμηθευτές συνδέονται με χρήματα. Π.χ. όταν σας λέω να ελέγξετε έναν Άτλαντα, φυσικά η απελευθέρωση του Άτλαντα δεν είναι μάταιη. Αυτό είναι σαφές. Αλλά όλα όσα σας λέω τώρα, όλα τα βίντεο εδώ είναι εντελώς δωρεάν. Για εκείνους που έχουν ήδη κλείσει ραντεβού μαζί μας και γι' αυτό έχουν βρει την εφαρμογή μας, έχετε ήδη την εφαρμογή για όλους τους άλλους. Μπορείτε επίσης να παρακολουθήσετε αυτά τα βίντεο στο YouTube, όπου υπάρχουν και αυτά, ακριβώς. Όπως στην εφαρμογή μας, επειδή τα βίντεο είναι πολύ σημαντικά για μένα, τα έχω μεταφράσει χάρη στην τεχνητή νοημοσύνη σε σχεδόν κάθε ευρωπαϊκή γλώσσα, καθώς και σε αμερικανικά, αγγλικά και ισπανικά, ρουμανικά και ούτω καθεξής. Πολλές άλλες γλώσσες μπορείτε να παρακολουθήσετε εκεί. Σίγουρα είναι και η γλώσσα σας. Αν θέλετε, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου και μπορώ να φτιάξω και τα βίντεο. 2001, ωστόσο δεν έχετε φυσικά τις πληροφορίες στο YouTube. Τα έγγραφα και τα PDFs που έχω καταθέσει στην εφαρμογή μας, η εφαρμογή μας είναι διαθέσιμη για όσους δεν την έχουν ακόμα. Στο App Store και στο Google Play. Απλά πληκτρολογήστε Steve Pierce ή ημικρανία piercing για να την βρείτε. Δυστυχώς, η εφαρμογή είναι διαθέσιμη μόνο στη γερμανόφωνη περιοχή. Γερμανία, Αυστρία, Ελβετία. Αν είστε εδώ, κατεβάστε την εφαρμογή μας και θα ήθελα τώρα να περάσω πολύ σύντομα μερικά πράγματα μαζί σας και να τα εξηγήσω, ώστε να ξέρετε πώς λειτουργεί όλο αυτό και να δώσω μερικές ακόμα συμβουλές. Και ακόμα και αν έχεις ήδη piercing, επειδή έχεις ραντεβού μαζί μας και λες ξέρω τα πάντα, έχω 30 χρόνια ημικρανία, γνωρίζω τα πάντα και έχω επίσης εμπειρία με piercing, σας υπόσχομαι, όχι παρακαλώ, δείτε αυτά τα βίντεο πολύ προσεκτικά, ενώ δεν μπορώ να σας αναγκάσω, είναι δική σας υπόθεση, αλλά σας υπόσχομαι επίσης, αν έχετε τόσο καιρό, ίσως γνωρίζετε κάποια πράγματα, αλλά όχι όλα. Κοιτάξτε προσεκτικά αυτά που σας δείχνω, γράψτε ακόμα και σημειώσεις. Το ωραίο με αυτή την εφαρμογή και τα βίντεο είναι ότι μπορείτε να τα παρακολουθείτε όσες φορές θέλετε και οι πληροφορίες είναι επίσης διαθέσιμες. Θα περάσω πολύ γρήγορα απ' όλα. Αν κατεβάσετε την εφαρμογή, δεν χρειάζεται να εγγραφείτε. Απλά πατήστε κάτω στο συνέχεια χωρίς και. Θα μεταφερθείτε σε αυτήν την οθόνη. Έχετε όλες τις πληροφορίες για το στούντιό μας, τον προγραμματισμό ραντεβού, αν θέλετε να μας γράψετε, το piercing ημικρανίας και άλλες ερωτήσεις. Επίσης, έχω ένα newsfeed όπου πάντα δημοσιεύω πράγματα. Για παράδειγμα, έχω κάνει εδώ μια ανάρτηση για ντοκιμαντέρ που έχουν αλλάξει τη ζωή μου σχετικά με τη διατροφή ή και για τις party piercing που πηγαίνω πάντα. Τα έχω δημοσιεύσει εκεί. Αλλιώς, πάλι για εμάς. Για εμάς είναι σημαντικό σήμερα ο τομέας του piercing ημικρανίας. Μπορούμε επίσης να δούμε αναφορές όπου ήμασταν στον τύπο. Αλλά εδώ είναι το piercing ημικρανίας και η piercing πόντουρ. Εδώ έχετε όλες τις πληροφορίες καθώς και μελέτες. Την ομάδα μας στο Facebook και ούτω καθεξής. Αλλά το σημαντικό για εμάς σήμερα είναι ο τομέας. Πριν λάβεις την πόντιση σου, το πρώτο σημείο είναι να δεις αυτά τα βίντεο. Και εδώ είναι τώρα 6 βίντεο ή 7. Αν έχετε κλείσει ραντεβού μαζί μας, παρακαλώ δείτε οπωσδήποτε τουλάχιστον τα βίντεο 1 και 2 πριν από το ραντεβού. Τα άλλα μπορείτε να τα δείτε και αργότερα. Είναι φυσικά πλεονέκτημα αν γνωρίζετε όλα τα βίντεο. Αλλά είναι σημαντικό να δείτε το 1 και το 2 πριν από το ραντεβού. Και συγκεκριμένα πρόκειται για το βίντεο 1. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, γιατί είναι πολύ σημαντικό για μένα να δείτε τα θέματα και να είναι συγκεκριμένα. Απλώς θέλω να το αναφέρω. Λοιπόν, βελονιστική βελόνα, βίντεο 1. Όποιος έρχεται σε εμάς και έχει ραντεβού, έχει τη δυνατότητα, αν το επιθυμεί, να τοποθετήσει εκ των προτέρων βελόνες βελονισμού. Αυτά δεν είναι συμπληρώματα, ούτε piercing ή βελόνες, αλλά ένα μικρό δώρο, ένα μπόνους από εμάς. Μια μικρή προσθήκη. Για ποιο λόγο είναι, τι κάνουν, πώς πρέπει να τα χειριστείτε, εξηγείται στο βίντεο 1. Επίσης, μπορείτε να παρακολουθήσετε τα βίντεο στη γλώσσα της χώρας σας. Έχω πάντα εδώ πληροφορίες για το πώς να κάνετε κλικ. Θα σας το δείξω αμέσως. Το πιο σημαντικό δεύτερο βίντεο εξηγεί ορισμένα σημεία πιο αναλυτικά. Τι κάνουν ορισμένα σημεία που υπάρχουν ακόμα. Τι κάνει ένα Shenmen, ένα Point de Jérôme, ένα σημείο στον ώμο, ένα σημείο του θηρεοειδούς, σημείο καπνού, όπως δεν υπάρχει. Όλα περιλαμβάνονται, όπως και οι γλώσσες των χωρών. Και πάνω, όταν κάνετε κλικ, μερικές φορές χρειάζεται λίγο χρόνο για να φορτώσει. Υπάρχει μια PDF που είναι διαθέσιμη. Π.χ. εδώ. Όλες οι ερωτήσεις. Τι κάνουν αυτοί οι πόντοι.
Σημαντικό για όσους αποκτούν ένα piercing από εμάς είναι το βίντεο αριθμός 6. Αυτό είναι το βίντεο φροντίδας. Και ακόμα και αν έχεις εμπειρία με piercing, δες το βίντεο. Αυτό είναι ειδικά για την πόντιση που σχετίζεται με τον αθλητισμό, το κολύμπι, την μερτή, την CT και ούτω καθεξής. Ναι, σημαντικά είναι τα άλλα 3 θέματα. Αυτά είναι τα 3 θέματα για τα οποία μίλησα μόλις τώρα. 2001 νο 1, δηλαδή βίντεο νο, 3 Atlas θεραπεία. Εδώ επίσης η αντίστοιχη γλώσσα της χώρας είναι καταχωρημένη πάνω με ένα φυλάδιο και μια λίστα θεραπευτών. Εκεί εξηγώ ακριβώς τι είναι ο Atlas, γιατί είναι τόσο σημαντικός, τι πρέπει να κάνουμε με αυτόν. Πώς αντιμετωπίζετε επίσης λάθος? Θέμα 4 ορμόνες, που είναι η αιτία για πολλά προβλήματα. Εδώ υπάρχει επίσης μια ιστοσελίδα. Από τον δόρτη Bert Rieger, θα το αναφέρω στο βίντεο, υπάρχει μια λίστα θεραπευτών. Και ως συμβουλή, κάντε κλικ εδώ πάνω στους 3 κόκκινους γραμμούς. Ρίξτε μια ματιά στις διάφορες ασθένειες που είναι καταγεγραμμένες εκεί. Μπορείτε να τις διαβάσετε. Πολύ ενδιαφέρουσα σελίδα. Λοιπόν, και το τελευταίο θέμα είναι τα μικροβιώματα. Έτσι, μικροβιώματα, και εδώ το βίντεο και οι πληροφορίες. Υπάρχει μια επισκόπηση για το τι μπορείτε να θεραπεύσετε και να εξετάσετε, λίστα θεραπευτών και ένα υπέροχο βίντεο που είδα στο Netflix, το προτείνω σε όλους. Χακάρετε την υγεία σας. Απλά ρίξτε μια ματιά. Έχω επεκτείνει το όλο θέμα με ένα ακόμη σημείο, δηλαδή τις 2.000 συχνές ερωτήσεις. Και εδώ υπάρχουν βίντεο για όλες τις ερωτήσεις που ακούω κάθε μέρα ξανά και ξανά. Έχω την άγρια φιάλη, το piercing μου. Τι γίνεται με το MRT? Ο βίσματος μου έχει σπάσει. Μπορεί να γίνει διακριτικά, διακοπή καπνίσματος. Για όλα αυτά έχω φτιάξει δικά μου βίντεο. Παρακαλώ δείτε τα, τότε σχεδόν δεν θα έχετε άλλες ερωτήσεις. Δυστυχώς βλέπω πολύ συχνά ότι οι άνθρωποι έρχονται και λένε ότι είδαν τα βίντεο, αλλά έχουν ακόμα μια ερώτηση. Και τότε προκύπτουν ακριβώς οι ερωτήσεις που εξήγησα στο βίντεο. Δεν μπορώ να σας αναγκάσω αν θα το παρακολουθήσετε ή όχι, είναι δική σας υπόθεση. Λέω, είναι τόσο μεγάλος ο πόνος. Τότε, κοιτάξτε πραγματικά αυτά τα βίντεο. Και μάλιστα συνειδητά, δηλαδή δεν έχει νόημα να τα αφήνετε να παίζουν λίγο στο παρασκήνιο. Δεν τα άκουσα. Πάρτε λίγα λεπτά, κοιτάξτε τα θέματα με προσοχή. Ακούστε με, σημειώστε, μπορώ να σας το προτείνω. Και τότε δεν θα πρέπει να υπάρχουν σχεδόν καθόλου ερωτήσεις. Αν έχετε ερωτήσεις, γράψτε μας φυσικά οποιαδήποτε στιγμή αν κάτι δεν έχει εξηγηθεί. Αλλιώς, καλή διασκέδαση με τα βίντεο. Αυτό ήταν από μένα, αγαπημένοι μου. Καλή διασκέδαση με το βίντεο No. Take. Πρώτο. Τώρα ξεκινάμε και ελπίζω να σας δω σύντομα στο στούντιο